Μέσα σε ένα υπόγειο βρίσκω το θρόνο μου. Μελάνια και μπογιές λερώνουνε το δρόμο μου. Όλοι μου λένε πως πάλι χάνω το χρόνο μου. Καλήνιο στο χάος και πράω σαν σε με μόνο μου. Κλεισμένος, κλεισμένος στο σπίτι, μένω για μέρες. Δεν μιλάω σε κανέναν πια, οι λέξεις γίναν σφαίρες. Και όποιον πάρει μπόρα, ό,τι βρέξει ας κατεβάσει. Είμαι χρόνια στην ανηφόρα, στο πινέλο μου να στάξει. Σκέψεις να γίνουν εικόνες, ματωμένοι χειμώνες. Σκουπίδια βασίλεμα, ξηράφια σαν αιμόνες. Κάθε μου γραμμή, κάθε καμβάς και ένα κομμάτι μου. Απόψε βάφω μέματα της μαχαιριά στην πλάτη μου. Κι όταν επουλωθεί για πάντα και κλείσει πληγή, ο πίνακας αυτός θα γίνει απλά μια ανάμνηση θολή. Ένα εργοτέχνη, σύγχρονος, ευγενικός. Η ουλή μου θυμίζει να μην ξεχνάω να θυμάμαι. Ή μήπως να θυμάμαι να ξεχνάω που κι αν πάω. Η ζωή μου είναι ο μόνος δάσκαλός μου. Κι ίσως αναγνωριστώ κι εγώ μετά το θάνατό μου. Είμαι ζωγράφος.